Ελένη Τζέννη Χαλκιαδάκη. Γεννήθηκα το 1985 στην Αθήνα, όπου και μεγάλωσα. Η καταγωγή μου είναι από την Κρήτη, όπου πέρασα και μερικές από τις πιο όμορφες και ανέμελες στιγμές της ζωής μου. Από μικρή είχα στενή σχέση με τη ζωγραφική, αλλά και την τέχνη γενικότερα. Έπαιζα πιάνο, έμαθα λύρα. Στο τέλος κατέληξα στην αρχιτεκτονική. Παρακολούθησα μαθήματα στη Σχολή Αρχιτεκτόνων στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, ενώ παράλληλα πήρα και το πτυχίο μου στο πιάνο. Αργότερα παρακολούθησα το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών στην Αρχιτεκτονική πάλι της Αθήνας με τίτλο «Σχεδιασμός του χώρου πολιτισμός». Εργάζομαι ως αρχιτέκτονας, αλλά ταυτόχρονα εργάζομαι και σαν εικονογράφος. Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με το storyboard, το οποίο αποτελεί ιδιαίτερα ενδιαφέρον πεδίο ενασχόλησης για μένα, καθώς μέσα από αυτό συνδυάζεται η έβδομη τέχνη, δηλαδή η σκηνοθεσία, η ζωγραφική, η εικονογράφηση και ταυτόχρονα η ένατη τέχνη, αυτή των κόμικ και της εικονογράφησης. Μία από τις σημαντικότερες δουλειές μου θεωρώ ότι αποτέλεσε η συνεργασία μου με την ομάδα Εμείς 33 στο περσινό Art Athena 2013, μέσα από ένα συλλογικό έργο το οποίο κατάφερε να συνθέσει την ατομική δουλειά 33 καλλιτεχνών. Συμμετείχα στο σχεδιασμό μιας μεταλλικής κατασκευής, η οποία κατάφερε να ενσωματώσει τα 33 συρτάρια, παύλα, ατομικά έργα 33 καλλιτεχνών. Κατά τη γνώμη μου το έργο αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ειδικότερα στην περίοδο της κρίσης που διανύουμε, κατάφερε να αποδώσει την αξία μιας συλλογικής προσπάθειας που κατέληξε σε ένα και μοναδικό έργο τέχνης, χωρίς παράλληλα να χαθεί η καλλιτεχνική ατομικότητα του κάθε καλλιτέχνη. Περνάω σιγά σιγά στο δεύτερο στάδιο επεξεργασίας, με πιο γεμάτες επιφάνειες, σκιές παρά γραμμές. Και συμπαγή σχήματα. Συνεχίζω να δουλεύω σε ένα δεύτερο επίπεδο επεξεργασίας με τις σκούρες επιφάνειες. Νομίζω ότι έχω πλησιάσει ήδη αρκετά σε ένα καλό βαθμό ρεαλισμού και μάλλον θα πρέπει να σταματήσω να αποδίδω τόσο φανατικά τις λεπτομέρειες, γιατί δεν θα μπορέσω να ξεφύγω μετά από αυτό. Το σχέδιο νομίζω ότι έχει πλησιάσει σε μια αρκετά ρεαλιστική απόδοση,